Έχετε ποτέ σκεφτεί πως να κάνετε μια άγνωστη γυναίκα να πει ναι με φυσικό και θετικό τρόπο για κάποιο ηθικό σκοπό? Αυτό το ερώτημα, όσο απλό και αν φαίνεται, συνδέεται βαθιά με τα συναισθήματα, την κατανόηση και τις ψυχολογικές πτυχές. Δεν πρόκειται απλώς για κουβέντα, απαιτεί μια μορφή συναισθηματικής νοημοσύνης που αγγίζει τις σκέψεις, τις εμπειρίες και τα συναισθήματα της άλλης πλευράς. Σε αυτό το άρθρο, θα εξετάσουμε μερικούς αποτελεσματικούς αλλά απλούς τρόπους με τους οποίους μπορείτε να εμπνεύσετε κάθε γυναίκα να πει ναι σε ένα σωστό, ηθικό και θετικό σκοπό. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ενδιαφέρον ταξίδι. Κεφάλαιο 1. Χτίζοντας μια γέφυρα εμπιστοσύνης. Το θεμέλιο της εμπιστοσύνης. Το πρώτο και πιο ουσιαστικό βήμα για να αποκτήσετε τη συγκατάθεση μιας γυναίκας είναι να κερδίσετε την εμπιστοσύνη της. Αυτή η εμπιστοσύνη είναι σαν το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζεται η αμοιβαία κατανόηση και σύνδεση, η δύναμη της κοινής εμπειρίας. Κεφάλαιο 3. Επιλογή σωστής στιγμής και περιβάλλοντος. Αν έχετε κοινά ενδιαφέροντα, εμπειρίες ή απόψεις, μοιραστείτε τα. Μια κοινή διαδρομή, αγαπημένα βιβλία ή παρόμοια κοσμοθεωρία ενδυναμώνουν την εγκύτητα. Η σημασία της γλώσσας. Χρησιμοποιείτε λόγια που είναι θετικά, δυναμικά και γεμάτα σεβασμό. Όταν λέτε «Καταλαβαίνω πόσο σημαντική είναι αυτή η απόφαση για εσάς», δείχνετε όχι μόνο ενσυναίσθηση αλλά και χτίζετε εμπιστοσύνη. Βαθιά ακρόαση. Ακούτε προσεκτικά, χωρίς διακοπές, και τιμάτε τα συναισθήματά της. Αυτές οι πράξεις ενισχύουν τη συναισθηματική σύνδεση. Αν δεν νιώσει ότι είστε ειλικρινείς και αξιόπιστος, δεν πρόκειται να πάρει στα σοβαρά τα λόγια σας. Είναι λοιπόν απαραίτητο να δημιουργήσετε στην καρδιά της μια εικόνα ενός καθαρού, έντιμου ανθρώπου. Συμπεριφορά και προθέσεις. Η εμπιστοσύνη δεν χτίζεται στιγμιαία, αναπτύσσεται σταδιακά μέσα από τις πράξεις, τα λόγια και τις προθέσεις σας. Χρειάζεται χρόνος, κατανόηση και υπομονή. Καθαρές προθέσεις, ξεκάθαρη σκέψη και ενσυναίσθηση, αυτά είναι τα τρία θεμέλια της εμπιστοσύνης. Σε δοκιμάζει συναισθηματικά. Ναι, οι γυναίκες δοκιμάζουν. Όχι για να χειραγωγήσουν, αλλά για να μετρήσουν τη βάση σου. Μπορείς να μείνεις ψύχρεμος όταν απομακρύνεται. Θα πέσεις σε απελπισία ή θα μείνεις σταθερός. Θα πλημμυρίσεις το κινητό της με πανικό. Η αντίδρασή σου λέει περισσότερα από 1000 λόγια. Ο στοικός άντρας δεν τρέμει. Δεν παρακαλά. Δεν αμφισβητεί την αξία του. Παραμένει γειωμένος. Γιατί ξέρει ποιος είναι, ανεξαρτήτως της αποδοχής της. Δεν θέλει να αισθανθεί εξαρτημένη. Οι σύγχρονες γυναίκες στηρίζονται στην ανεξαρτησία τους. Όταν όμως ο έρωτας τις κάνει να νιώθουν ότι χρειάζονται κάποιον, απειλείται η ταυτότητά τους. Η φωνή σου, η ενέργειά σου γίνονται ανάγκη. Και αυτό τις φοβίζει. Γι' αυτό τραβιέται πίσω, όχι για να σε πληγώσει, αλλά για να θυμίσει στον εαυτό της ότι δεν χρειάζεται κανέναν. Η στοική αντίδραση. Μην αντιμετωπίζεις την εξάρτησή της ως νίκη. Σεβάσου την ανάγκη της να αισθάνεται ολόκληρη από μόνη της. Η ήρεμη αποστασιοποίησή σου της δείχνει ότι μπορεί να επιστρέψει χωρίς πίεση. Είσαι πολύ καλός για να είναι αληθινό. Ήσουν παρόν. Καλοσυνάτος. Συνειδητός. Γειωμένος. Και αυτό την κάνει να υποψιάζεται. Γιατί? Γιατί την έχουν πληγώσει, εγκαταλείψει, χειραγωγήσει στο παρελθόν. Ο εγκέφαλός της φωνάζει. Μην το εμπιστευτείς. Είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό. Και όσο περισσότερο σε αισθάνεται ως ασφαλή, τόσο περισσότερο αντιστέκεται υποσυνείδητα. Η στοική αντίδραση. Μην προσπαθείς να την πείσεις. Μην υπεραναλύεις. Απλά συνέχισε να είσαι σταθερός. Άσε τις πράξεις σου να δείξουν ότι είσαι αληθινός. 5. Θέλει να δει αν θα την κυνηγήσεις. Μερικές γυναίκες απομακρύνονται από περιέργεια. Αναρωτιούνται. Θα με κυνηγήσει. Θα πέσει στην παγίδα της ανάγκης όπως όλοι οι άλλοι. Αλλά ιδού το παράδοξο. Αν την κυνηγήσεις, χάνει την έλξη. Γιατί αυτό που φαινόταν σταθερό, τώρα μοιάζει ανασφαλές. Αυτό που ήταν μυστήριο, έγινε προβλέψιμο. Η στοική αντίδραση. Άφησε την να έρθει σε σένα, όχι από εγωισμό, αλλά από αυτοσεβασμό. Ο άντρ. Αυτή η υπερβολική αντίδραση τη διώχνει ακόμα περισσότερο. Η στοική αντίδραση. Σεβάσου τον ψυχικό της χώρο. Μην απαιτείς να συμμετέχει σε κάτι που ακόμα προσπαθεί να καταλάβει. Με την ηρεμία σου, της δείχνεις ότι δεν βιάζεις τη διαδικασία της. Προστατεύει τον εαυτό της από το να πέσει πολύ βαθιά. Για κάποιες γυναίκες, ο έρωτας συνδέεται με τον πόνο.
Τον έχουν ζήσει και τις έχει διαλύσει. Οπότε όταν νιώθουν κάτι εξίσου έντονο, ανάβουν κόκκινα φώτα. Δεν φεύγουν επειδή μισούν. Φεύγουν επειδή φοβούνται. Η στοική αντίδραση. Μην προσπαθήσεις να τη σώσεις. Μην της κάνεις μάθημα λογικής. Μείνε σταθερός. Γίνε η γαλήνη της όταν πνίγεται στο συναίσθημα. Η σιωπή σου αποδεικνύει ότι η αγάπη δεν είναι απειλή. Κεφάλαιο ότι δεν ανεχόταν ποτέ ένας στοικός άνδρας. Ας είμαστε ειλικρινείς. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα στη συναισθηματική υπερφόρτιση και τη συναισθηματική ανοριμότητα. Αν μια γυναίκα σε αγνοεί περιστασιακά για να βρει την ισορροπία της, είναι ανθρώπινο. Αλλά αν σε αγνοεί για να σε ελέγξει, χρησιμοποιεί τη σιωπή για να σε χειραγωγήσει, σε τιμωρεί συναισθηματικά, παίζει ζεστόκριο. Αυτό δεν είναι βάθος. Είναι δυσλειτουργία. Ένας στοικός άνδρας δεν γίνεται ποτέ έρμεο της ανασφάλειας μιας γυναίκας. Είναι βασιλιάς. Και χτίζει τη δική του παρακαταθήκη. Κεφάλαιο οι κανόνες του στοικού ανδρισμού στον έρωτα. Τι δεν πρέπει ποτέ να κάνεις όταν σε αγνοεί. Μην στείλεις διπλά μηνύματα. Μην παρακολουθείς τη διαδικτυακή της ζωή. Μην χάσεις την πίστη στον εαυτό σου. Μην επιτρέψεις τη σιωπή της να κλονίσει την εσωτερική σου γαλήνη. Άφησέ την να μιλήσει μέσα από τις πράξεις της. Εσύ μίλα μέσα από τη σιωπή, τη σταθερότητα και την πειθαρχία σου. Κεφάλαιο δεν είσαι εδώ για να σε διαλέξουν, είσαι εδώ για να ηγείσαι. Ένας στοικός άνδρας δεν προσπαθεί να κερδίσει την αγάπη. Δεν υποβιβάζει τα στάνταρ του για να τον αγαπήσουν. Προστατεύει την ενέργειά του. Ακονίζει την αποστολή του. Χτίζει μια ζωή τόσο ελκυστική, που η αγάπη τον βρίσκει δεν την κυνηγά. Αν φύγαμα.